Δοκιμάστε λίγο να πάρουμε. Βρείτε μου λίγο, σας παρακαλώ, στο control. Να πάρουμε τα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ. Τα γραφεία του ΣΥΡΙΖΑ! Ορίστε. Καλησπέρα. Γεια σας. Ένας ψηφοφόρος του ΣΥΡΙΖΑ είμαι. Ορίστε. Μπορούμε να μας ενημερώσετε αν υπάρχει ησυχία εκεί στην πλατεία, γιατί ακούμε για κάτι επεισόδια εκεί στο... Ποιος σας το είπε αυτό? Στα Εξάρχεια. Δεν ξέρουμε και τι γίνεται. Εμείς είμαστε αντιφρουρά του κόμματος. Δεν υπάρχει κανένας εδώ από το ΣΥΡΙΖΑ. Τι είσαι αστυνομικοί? Μάλιστα. Πόσοι είστε εκεί πέρα? 1500 άτομα περίπου. 1500 είστε? Ναι. Α, μια χαρά δηλαδή πάτε εκεί πέρα. Μια χαρά πάμε, ναι. Στον τορό σας έχουν βάλει, Ναι, έχετε τίποτα άλλο να πείτε? Κάνα χαρτζηλίκι σας δίνει ο Τσίπρας εκεί? Εσένα σου δίνω Μητσοτάκης ένα χαρτζηλίκι? Εμένα ο Μητσοτάκης ναι, μου δίνει κάθε βράδυ, έρχεται και μου δίνει κάτι σακούλες. Εντάξει, τότε γιατί, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Το πρόβλημά μου ποιο είναι? Γιατί κάθόσαστε εκεί πέρα, γιατί δεν βγαίνετε έξω να φυλάτε τον κόσμο και κάθόσαστε και φυλάτε τον Τσίπρα? Κάνε την αντίστοιχη ερώτηση, πάρε τώρα αυτή τη στιγμή στη Νέα Δημοκρατία και ρώτα για τους αστυνομικούς που είναι εκεί πέρα γιατί φυλάνε το Μητσοτάκη. Μα την έχω κάνει την ερώτηση εγώ, μην ανησυχείτε κύριε. Την έχω κάνει την ερώτηση. Ναι, ποιο είναι το πρόβλημά σας? Το πρόβλημα είναι ότι με βίσμα έχετε πάει εκεί πέρα και δεν πάτε να φυλάξετε τον κόσμο που τον κλέβουνε και τον ληστεύουνε. Μπράβο, αυτό πήρες τέτοια ώρα? Αυτό πήρα να μου πει, γιατί είμαι ψηφοφόρος και σε πληρώνω εγώ. Τι κάνεις? Εγώ σε πληρώνω. Θα περάσω τέλος του μήνα και μην με πληρώσεις. Πήγαινε να πάρεις με την κάρτα τώρα στο ATM το επίδομα και άσε τα υπόλοιπα. Τι να σου πω ρε κακομοίρη? Κακομοίρισαι και φαίνεσαι. Τι να σου πω ρε κακομοίρισαι και φαίνεσαι. Τι να σου πω? Κακομοίρισαι και φαίνεσαι. Από πού με πληρώνεις εσύ ρε? Γιατί από την τσέπη μου σε πληρώνω, φορολογούμενος πολίτης με, ναι. Γιατί μιλάς έτσι στον πολίτη ρε? Γιατί μιλάς στον πολίτη έτσι? Γιατί μιλάς στον πολίτη? Όταν με φέρνει ο πολίτης και μιλώ ότι με πληρώνει αυτός. Εγώ σε πληρώνω, ναι ρε. Από τι με πληρώνεις? Εγώ σε πληρώνω ρε Κιφίνα. Από τι με πληρώνεις ρε Κιφίνα? Πόσο καιρό ρε είσαι εκεί πέρα? 1000 χρόνια. Βίσμα βίσμα. Γι' αυτό πήρες να πεις? Αυτό πήρα να πω, ναι. Εντάξει, ξεκάβλωσες? Ξεκάβλωσα, ναι. Έτσι, καλύτερα. Έρχομαι να σε γαμίσω τώρα. Περιμένω. Περιμένω. Να ανοίξεις τα πόδια και να σηκώσεις και τον κόλο. Μπράβο. Αυτός είναι ο πολίτης που με πληρώνει. Αυτή τη συνομιλία μαλάκα, γιατί καταγράφεται, εγώ θα τη στείλω αύριο στο Χρυσογοίδη που είναι προϊστάμενό σου. Για να καταλάβουν ο Υπουργός, Δημοσίας Τάξεως, ηλίθιε. Τι φωνάζεις? Για να καταλάβεις ηλίθιε. Βρε βλάκα χείο, τι φωνάζεις? Βλάκα χείο. Βλάκασε και φαίνεσαι. Είσαι εντελώς ηλίθιος. Αυτούς τους μπάτσους έχει η αστυνομία. Αυτούς τους μπάτσους. Τι να σου πω ρε? Εγώ τι να σου πω? Ρε λιχμένα σου δίνει, μάλλον δεν σου δίνουνε. Θα στείλω την κασέτα για να γίνει εδέ και να πας εκεί που σου αρμόζει. Στην Πινέζα μαλάκα. Στην Πινέζα. Ποια Πινέζα? Που σε έχουν εκεί πέρα βίσμα. Πόσο καιρό είσαι εκεί ρε? Πόσο καιρό είσαι εκεί ρε? Ποια μιλάς έτσι στον πολίτη? Ποιο πολίτη? Ο πολίτης παίρνει και με λέει μαλάκα. Ο πολίτης σου περιφέρεται όπως τους συμπεριφέρεσαι. Ο πολίτης που με παίρνει και με λέει μαλάκα, του αντιστρέφω αυτό το πράγμα γιατί το χαρακτηρίζει. Βίσμα. Εντάξει. Και το βίσμα δεν ξέρω που το βάζεις. Πόσο καιρό είσαι εκεί ρε Τεμπέλη? Ρε Τεμπέλη. Ναι. Τι να σου πω ρε κακομοίρη? Πού έχεις κάνει ρε κακομοίρη? Τι να σου πω ρε κακομοίρη? Με ένα κακομοίρη. Πού έχεις κάνει ρε μάχημε? Μάχημε. Ναι. Κοίτα, δεν θα σου δώσω αναφορά. Κοίτα, δεν θέλω αναφορά. Σε έναν άνθρωπο που είναι τρελός, δεν του δίνω αναφορά. Τρελός είμαι. Εντάξει. Τρελός. Τρελή είστε εσείς σαν τον Κορκονέα που σκότωσαν το παιδί στα Εξάρχεια. Το κατάλαβες? Τα έχεις μπερδέψει. Δηλαδή έχεις μπερδέψει να αφήσεις τα πάντα όλα. Εγώ δεν ζήτησα ούτε το όνομά σου ούτε τίποτα. Αυτό έλειπε να ζητήσεις και το όνομά μου. Τι να πεις ρε κακομοίρη αφού είσαι ανώνυμος? Ανώνυμος, για τρελούς είμαι ανώνυμος, γιατί είμαι επικίνδυνος. Είσαι επικίνδυνος. Εγώ είμαι επικίνδυνος, είσαι επικίνδυνος. Είσαι έχουν βάλει στο ΣΥΡΙΖΑ ρε βίσμα. Κοίτα να δεις, πριν κάνεις τα τηλεφωνήματα αυτά, πριν κάνεις τα τηλεφωνήματα αυτά, πρέπει τα χάπια να στα κρύβουν και να στα δίνουν μετά τα τηλεφωνήματα. Ποια χάπια ρε βλάκα που συμπεριφέρεσαι έτσι σε πολίτες? Κοίτα, σε πολίτες δεν συμπεριφέρομαι έτσι. Σε κάτι σαν και εσένα συμπεριφέρομαι και χειρότερα. Δεν σε πληρώνω ρε μαλάκα. Τι με κάνεις? Δεν σε πληρώνω. Σου είπα θα περάσω τέλος του μήνα και μην με πληρώσεις. Βρε σου είπα θα περάσω τέλος του μήνα και μην με πληρώσεις. Τσάτσο, τσάτσο. Τσάτσος, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ο παλιός. Πόσο καιρό είσαι εκεί ρε? Γιατί σε αφορά αυτό? Με αφορά, ναι. Γιατί είστε βίσματα όλοι. Θα πρέπει να κατέβετε στο πεζοδρόμιο. Όλοι σας. Και να μην φυλάτε τους φουγκοκολάριους εκεί πέρα. Το καταλαβες? Ποιους τους? Τι ώρα έρχεται ο Τσίπρας, ξέρεις? Να φυλάω ποιους? Σου δίνει χαρτζηλίκι ο Τσίπρας? Χαρτζηλίκι, όχι, εσύ με πληρώνεις είπες. Η Μπαζιάνα στα δίνει τα χαρτζηλίκια για να τους κουβαλάς σακούλες. Τι να σου πω ρε σακούλα, τι να σου πω? Ρε σακούλα, σακούλα. Τελειωμένε. Τελειωμένος είσαι εσύ
Γιατί τα χάπια που σου δίνουν πρέπει να έχουν κάτι. Εγώ, μάγκα, αυτή τη δουλειά κάνω και αυτή είναι η δουλειά μου. Όχι, να ελέγχω. Ναι. Να ελέγχω την εξουσία. Τι να ελέγχεις. Είσαι εξουσία. Είσαι εξουσία. Είσαι εξουσία. Είσαι εξουσία. Βλάκα. Τι πράγμα. Θα τα ακούσει ο Χρυσοχοΐδης αύριο και θα σε στείλει εκεί που πρέπει να πας. Πού θα με στείλει ο Χρυσοχοΐδης. Θα σε στείλει. Πού θα με στείλει. Πόσους φυλάτε εκεί τους σφουγγοκολάριους που κατέστρεψαν την Ελλάδα. Ο υπουργός πόσους φυλάτε τους. Πόσους πολιτικούς φυλάτε αυτούς που κατέστρεψαν την Ελλάδα. Βρε, πες μου την Ιππινέζα. Ρε, άσε τώρα που θα μου πεις εμένα, ρε. Τι να σου πω εσένα, ρε κακομοίρη, τι να σου πω. Λοιπόν, για πες μας τώρα. Να σου πω, κοίτα να δεις, τον Πολάκη στο φέρανε να φας. Έχει πάει 12 η ώρα. Πες να σου δώσουν κανένα χάπι να ερεμήσεις. Άστα τα χάπια. Άστα τα χάπια. Έτσι σας τσεκάρουμε, σας βγάζουμε στον τάκο και σας ξεφτιλίζουμε. Ποιοι είστε τσάτς και ρουφιάνοι. Το κατάλαβες. Να σου πω, σε ποιο κανάλι. Και σε ρώτησα πόσα χρόνια μάχημη υπηρεσία έχεις και δεν πάω πατάς. 33. Τα χρόνια του Χριστού αύριο θα πεθάνεις. Είσαι για Τσάω. Τσάω μαλάκα. Τσάω γελίε.